Επιστήμη δεδομένων με Excel, Python και Transport Tycoon. Γεια σας σε όλους! Καλώς ήρθατε στο σημερινό μάθημα, όπου θα εξερευνήσουμε πώς λειτουργεί η συνάρτηση if στο Excel και πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τις εντολές συνθήκης στη γλώσσα Python. Θα εμβαθύνουμε σε αυτή την έννοια μέσα από ένα συναρπαστικό παράδειγμα από το παιχνίδι Transport Tycoon, γνωστό και ως OpenTTD. Ας ξεκινήσουμε. Ας φανταστούμε ότι έχουμε δύο ακμάζουσες πόλεις στο Transport Tycoon, τις οποίες θέλουμε να συνδέσουμε για τη διευκόλυνση της μεταφοράς επιβατών. Στόχος μας είναι να αποφασίσουμε ποιο μεταφορικό μέσο είναι πιο κατάλληλο βάσει του αριθμού επιβατών που επιθυμούν να ταξιδέψουν μεταξύ αυτών των πόλεων. Πρώτα, δημιουργούμε μια σύνδεση με λεωφορείο ανάμεσα στις πόλεις. Τα λεωφορεία είναι εξαιρετικά για μικρό αριθμό επιβατών. Στο παιχνίδι μας, κάθε λεωφορείο μπορεί να μεταφέρει έως 35 επιβάτες. Αυτό είναι ιδανικό για καταστάσεις με χαμηλή ζήτηση. Τι συμβαίνει όμως αν αυξηθεί η ζήτηση? Τα λεωφορεία δεν θα επαρκούν πλέον. Γι' αυτό κατασκευάζουμε μια σιδηροδρομική σύνδεση. Το τρένο μας έχει 3 βαγόνια, το καθένα χωράει 40 επιβάτες, συνολικά δηλαδή 120 επιβάτες ανά διαδρομή. Αυτή η ρύθμιση είναι ιδανική για μέτριο αριθμό επιβατών. Τώρα θα μεταφέρουμε αυτό το σενάριο στο Excel για να αποφασίσουμε ποιο μεταφορικό μέσο θα χρησιμοποιήσουμε με βάση τον αριθμό επιβατών. Υποθέτουμε ότι έχουμε το κελί A2 στο οποίο εισάγουμε τον αριθμό επιβατών. Θέλουμε το Excel να επιλέγει λεωφορείο αν οι επιβάτες είναι 35 ή λιγότεροι, διαφορετικά τρένο. Αυτή η απλή συνάρτηση if ελέγχει αν A2 είναι μικρότερο ή ίσο από 35. Αν η συνθήκη είναι αληθής, επιστρέφει λεωφορείο, αλλιώς τρένο. Ας επιτύχουμε την ίδια λογική χρησιμοποιώντας Python. Ακολουθεί το δείγμα κώδικα. Αυτό το script ζητάει τον αριθμό επιβατών και χρησιμοποιεί μια if-else εντολή για να αποφασίσει το μεταφορικό μέσο. Καθώς οι πόλεις μας μεγαλώνουν, η ζήτηση μπορεί να υπερβεί τη χωρητικότητα των τρένων. Επομένως, εισάγουμε μια αεροπορική σύνδεση. Στο παιχνίδι μας, τα αεροπλάνα μπορούν να μεταφέρουν έως και 300 επιβάτες.
κατασκευάζουμε αεροδρόμια και στις δύο πόλεις για να υποστηρίξουμε αυτό το νέο μέσο μεταφοράς. Με την προσθήκη της επιλογής αεροπλάνου, πρέπει να ενημερώσουμε τον τύπο μας στο Excel, ώστε να συμπεριλάβουμε αυτή την τρίτη επιλογή. Να πώς λειτουργεί. Αν A2 είναι μικρότερο ή ίσο από 35, επιστρέφει λεωφορείο. Διαφορετικά, ελέγχει αν A2 είναι μικρότερο ή ίσο από 120. Αν ναι, επιστρέφει τρένο. Αν καμία από τις συνθήκες δεν ικανοποιείται, επιλέγει εξορισμού αεροπλάνο. Τώρα θα ενημερώσουμε το script μας σε Python για να συμπεριλάβει την επιλογή του αεροπλάνου. Ο ενημερωμένος κώδικας είναι ο εξής. Πλέον, το script χρησιμοποιεί την εντολή elif για να ελέγξει πολλαπλές συνθήκες. Αν ο αριθμός επιβατών είναι 35 ή λιγότερο, επιλέγουμε λεωφορείο. Διαφορετικά, αν ο αριθμός επιβατών είναι 120 ή λιγότερο, επιλέγουμε τρένο. Αλλιώς, επιλέγουμε αεροπλάνο. Συνοψίζοντας, είδαμε πώς να χρησιμοποιούμε τη συνάρτηση if στο Excel και τις εντολές συνθήκης στην Python, ώστε να λαμβάνουμε αποφάσεις βάσει δεδομένων, στην περίπτωσή μας τον αριθμό επιβατών. Εφαρμόζοντας εμφολευμένες συναρτήσεις if στο Excel και την εντολή elif στην Python, μπορούμε να διαχειριζόμαστε αποτελεσματικά πολλές συνθήκες. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το μάθημα. Ελπίζω τώρα να κατανοείτε καλύτερα πώς λειτουργεί η λογική συνθηκών στο Excel και την Python. Δοκιμάστε να πειραματιστείτε με αυτές τις έννοιες στα δικά σας έργα ή ακόμα και σε παιχνίδια όπως το Transport Tycoon. Καλή προγραμματιστική συνέχεια!